Η Ελντοράντο είναι η ίδια εταιρεία και το βέβαιο είναι ότι και την Glory την παίρνει αμέσως η Ελντοράντο, και αυτό είναι βέβαιο, και θα έχουμε μία Ελντοράντο για όλο τον χώρο αυτόν, τον βορειοελλαδικό και τον βαλκανικό. Πρέπει να οπλιστούμε με ένα κουράγιο που στην πρώτη φάση του είναι να πούμε στον κόσμο ότι αυτή η ιστορία, αν ξεκινήσει, είναι μια ιστορία καταληκτική για την περιοχή. Δεν έχουμε κανένα περιθώριο να επιβιώσουμε ούτε εσείς ούτε εμείς. Για το λόγο αυτό, εμείς επάνω στη Χαλκιδική δίνουμε, φαίνεται μεγάλη κουβέντα, αλλά δίνουμε τον υπερπάντων αγώνα. Δηλαδή επάνω στη Χαλκιδική δεν λογαριάζουμε ούτε αν σπάσουν κεφάλια, ούτε αν μπούμε στη φυλακή, ούτε αν σκοτωθούν παιδιά, γιατί όλα αυτά μπαίνουν μέσα στην ιστορία. Δεν τα λέω για να σας τρομάξω. Τα λέω για να σας πω ότι αυτός ο αγώνας είναι ένας αγώνας που πρέπει να τον πάρουμε σαν αγώνα ζωής για τον τόπο μας. Αν δεν τον πάρουμε έτσι, αν απλά συμμετέχουμε σε κάτι έτσι με απλές εκδηλώσεις, δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Προχτές λοιπόν στις